ξεκινήσαμε μαζί, για να πάμε το Μαλεβίζι εκεί που του αξίζει. Για τα παιδιά μας. Μαζί γίναμε μια δυνατή γροθιά. Δώσαμε όλες τις μάχες, κατακτήσαμε κορυφές και κάναμε το Μαλεβίζι πρωταγωνιστή. Προχωράμε μπροστά. Μαζί αντέξαμε στις κρίσεις και γίναμε ασπίδα ολόκληρης της κοινωνίας. Ενωμένοι. Μαζί δουλέψαμε για τις επόμενες γενιές. Για έργα εμβληματικά που αλλάζουν τον τόπο. Για το μέλλον μας. Γιατί αυτό είναι το Μαλεβίζι που θέλουμε. Το Μαλεβίζι που εμπνέεται από το παρελθόν και έχει το βλέμμα του στο μέλλον. Περήφανοι. Και μαζί συνεχίζουμε. Καθαρά, δυνατά, ψηλά.